Καλώς ήρθατε στο House of Nerds. Σήμερα θα μάθουμε πώς παίζουμε Gaia Project, ένα παιχνίδι απίκησης του διαστήματος σχεδιασμένο από τους Helge Ostertag και Jens Drogen-Müller. Σκοπός του παιχνιδιού είναι κάθε παίκτης να προσπαθήσει να εξαπλωθεί και να απικήσει το σύμπαν και στην πορεία να κερδίσει περισσότερους πόντους νίκης από τους αντιπάλους του. Πάμε τώρα να δούμε πώς στείλουμε ένα παιχνίδι για 3 παίχτες. Στην αρχή παίρνουμε και τα 10 map tiles από το κουτί, προσέχουμε το 5, το 6 και το 7 να είναι από αυτή την πλευρά προς τα πάνω, αφού αυτή χρησιμοποιείται για τους 2 παίχτες, και ύστερα φτιάχνουμε το χάρτη μας. Ο χάρτης μπορεί να έχει οποιαδήποτε διάταξη, τυχαία ή μη, και κάθε φορά μπορεί να έχει ακόμα και διαφορετικό σχήμα, αλλά αυτό είναι για πιο έμπειρους παίχτες. Δίπλα από το χάρτη μας ανοίγουμε το Research Board, ξεχωρίζουμε τα 9 διαφορετικά Standard Tech Tile, τα οποία θα μπουν στις 9 θέσεις στο κάτω μέρος, ξεχωρίζουμε όλα τα είδη Federation Tokens και αφού αφαιρέσουμε αυτό εδώ το οποίο αφορά συγκεκριμένη φυλή, το βγάζουμε για λίγο εκτός παιχνιδιού. Επιλέγουμε ένα τυχαίο Federation Token για να το βάλουμε στην πιο πάνω θέση στο πρώτο Research Track και επίσης επιλέγουμε τυχαία 6 Advanced Tech Tile τα οποία θα τα βάλουμε στις πάνω θέσεις του Research Board. Στο τέλος, το Research Board θα μοιάζει κάπως έτσι. Επίσης, παίρνουμε το Scoring Board και επιλέγουμε τυχαία 6 Round Scoring Tiles και 2 End Game Scoring Tiles και τα τοποθετούμε πάνω στο Scoring Board. Επιλέγουμε τυχαία τόσα round booster όσα και ο αριθμός των παιχτών συν 3, στο παράδειγμα μας 6, και επίσης την κάρτα που δείχνει τη σειρά του παιχνιδιού. Επίσης φτιάχνουμε μια γενική στίβα για τα QIC Crystals, για τα Gaia Planets, για τα Action Tokens και για τα Power Tokens. Τώρα ήρθε η ώρα για τον κάθε παίκτη να επιλέξει μία από τις 14 διαθέσιμες φυλές. Αφού οριστεί τυχαία η σειρά για τον πρώτο γύρο, κάθε παίκτης ξεκινώντας από τον πρώτο μπορεί είτε τυχαία είτε επιλέγοντας, αυτό το αποφασίζετε εσείς, να διαλέξει τη φυλή που θέλει. Σημειώνουμε ότι κάθε player board έχει 2 όψεις, οπότε κάθε παίκτης αφού διαλέξει το board που θέλει, διαλέγει και την πλευρά που θέλει. Κάθε παίκτης μαζί με το player board παίρνει τα αντίστοιχα κτίρια, τα satellites και 4 δείκτες τα οποία θα δείχνουν τα resources. Έπειτα βάζει τα κτίρια πάνω στο player board, όπως επίσης και τους 4 δείκτες, αφήνει τα satellites στην άκρη μαζί με τα Gaia Formers και αφήνει και 7 markers για να τα τοποθετήσει πάνω στο research board. Βάζουμε ένα player marker στη θέση 1 καθενός από τα research tracks και το τελευταίο που μας μένει το βάζουμε στη θέση 10 με τους πόντους νίκης. Αν κάποια από τις φυλές μας έχει στο setup ένδειξη ότι πρέπει να ανέβουμε σε κάποιο research track, αυτό το κάνουμε τώρα και παίρνουμε το αντίστοιχο bonus που μας λέει. Επίσης, αν στο ίδιο σημείο υπάρχει ένδειξη να πάρουμε κάποιο QIC Crystal, τώρα το παίρνουμε. Κάποιες φυλές έχουν ένα λίγο πιο ιδιαίτερο setup, αλλά αυτό θα το αφήσουμε να το δείτε μόνοι σας ή αν έχετε κάποια απορία, μας ρωτάτε στα σχόλια και εμείς θα σας απαντήσουμε. Επιπλέον, ο κάθε παίκτης βάζει από ένα satellite στην κατάλληλη θέση στο end scoring track, δηλαδή στο παράδειγμά μας 0 για τα κτίρια που ανήκουν σε Federation και 0 για τα κτίρια που έχει γενικά ο παίκτης. Τώρα, με τη σειρά κάθε παίκτης τοποθετεί από ένα mine σε ένα πλανήτη του χρώματός του και όταν τελειώσουν όλοι οι παίκτες επαναλαμβάνουν τη διαδικασία αυτή τη φορά με αντίστροφη σειρά. Τέλος, ξεκινώντας με τον τελευταίο παίκτη, κάθε ένας επιλέγει από ένα round booster για να ξεκινήσει ο πρώτος γύρος. Κάθε παιχνίδι στο Gaia Project αποτελείται από 6 γύρους, καθένας από τους οποίους δίνει διαφορετικό τρόπο στους παίχτες για να πάρουν πόντους νίκης και μετά από τους 6 αυτούς γύρους κάνουμε το τελικό scoring και στο τέλος κρίνουμε τον νικητή. Κάθε γύρος αποτελείται από 4 φάσεις. Το Income Phase, το Gaia Phase, το Action Phase και το Cleanup. Πάμε να τις δούμε πιο λεπτομερώς. Πριν όμως ξεκινήσουμε να λέμε για τις διάφορες φάσεις, θα πρέπει πρώτα να εξηγήσουμε πώς δουλεύει το Power στο Gaia Project. Κάθε player board έχει στο πάνω μέρος το Power Cycle. Αυτό αποτελείται από την περιοχή Gaia και από τις περιοχές 1, 2 και 3.
Όλες οι φυλές ξεκινάνε με κάποια power tokens στην περιοχή 1 και 2, ανάλογα με το νούμερο που λέει, και για να χρησιμοποιήσουν αυτά τα power θα πρέπει πρώτα να τα μεταφέρουν στην περιοχή 3. Αυτό το καταφέρνουν κάνοντας, όπως λέμε, charge. Κάθε φορά που μέσα στο παιχνίδι χρειάζεται ή μας προσφέρεται η επιλογή να κάνουμε charge, τότε μετακινούμε τα MOV power tokens από την περιοχή 1 στην 2 και από την 2 στην 3 αντίστοιχα. Πιο αναλυτικά, αν μας δοθεί ευκαιρία να κάνουμε charge ένα ποσό tokens, ας πούμε 2, κοιτάμε πρώτα να δούμε αν έχουμε power tokens στην περιοχή 1. Αν ναι, τότε μεταφέρουμε 2 power tokens στο παράδειγμά μας από την περιοχή 1 στην περιοχή 2. Αν η περιοχή 1 είναι άδεια και πρέπει να κάνουμε charge ή θέλουμε να κάνουμε charge, τότε μετακινούμε από την περιοχή 2 στην περιοχή 3. Αν όλα τα tokens είναι είτε στην περιοχή 3 είτε στην περιοχή Gaia, τότε δεν μπορούμε να κάνουμε charge. Για να κάνουμε κάποια action στο παιχνίδι θα πρέπει να ξοδέψουμε power ή αλλιώς spend. Κάθε φορά που χρειάζεται να κάνουμε spend κάποιο power, θα πρέπει να μετακινήσουμε τόσο αριθμό power tokens από την περιοχή 3 στην περιοχή 1. Για παράδειγμα, για να κάνουμε ένα από τα free action που φαίνονται στην κάτω δεξιά γωνία του player board, δηλαδή να ξοδέψουμε ένα power token για ένα χρυσό, τότε απλά μεταφέρουμε ένα power token από την περιοχή 3 στην περιοχή 1 και αυξάνουμε το χρυσό μας. Επίσης, κάθε φορά που κάνουμε ένα action το οποίο μας προστάζει να κάνουμε discard κάποιο power, τότε επιλέγουμε οποιοδήποτε power token από την περιοχή 1, 2 ή 3 και το αφαιρούμε από το παιχνίδι. Προσοχή, δεν μπορούμε να αφαιρέσουμε από το παιχνίδι κάποιο power token που βρίσκεται στην περιοχή Gaia. Τέλος, να πούμε ότι σαν free action ένας παίκτης μπορεί να διώξει από το player board ένα power token για να μεταφέρει ένα άλλο από την περιοχή 2 στην περιοχή 3. Τα power tokens που διώχνει ή αλλιώς που γίνονται discard επιστρέφουν στο general supply. Επιπλέον, αν οποιαδήποτε στιγμή χρειαστεί να αποκτήσουμε καινούργια power tokens, τότε παίρνουμε από το general supply τον αριθμό που χρειαζόμαστε και τον τοποθετούμε στην περιοχή 1. Ας δούμε τώρα τις 4 φάσεις ενός γύρου στο Gaia Project. Η πρώτη φάση είναι το income phase, στην οποία κάθε παίκτης, μπορείτε και ταυτόχρονα διαφορετικά ένας-ένας, παίρνουν income ανάλογα με το τι έχουν ξεκλειδώσει στο player board τους, στα research track ή ανάλογα με το round booster που έχουν. Στην προκειμένη περίπτωση, ο παίκτης που χειρίζεται τους Geodens θα πάρει από το player board του 3 ore, 1 knowledge και από το round booster θα πάρει 2 gold και ένα QIC crystal. Προσοχή, καθώς κάνουμε income, το ore και το knowledge φτάνουν μέχρι το 15, ενώ το gold φτάνει μέχρι τα 30. Στην περίπτωση που κάποιος παίκτης έχει προχωρήσει είτε στο economy track είτε στο knowledge track, θα έπαιρνε και το income που γράφει αντίστοιχα, όπως στην περίπτωση των κόκκινων. Στο Gaia Phase κάνουμε ακριβώς δύο κινήσεις. Πρώτον, όποιος παίκτης έχει power tokens στην περιοχή Gaia, το μεταφέρει στην περιοχή 1. Και δεύτερον, αν κάποιος παίκτης έχει χρησιμοποιήσει το Gaia Former του πάνω σε έναν MOV πλανήτη, τότε παίρνουμε ένα Gaia Planet Token και το τοποθετούμε ακριβώς από κάτω. Το Gaia Former παραμένει στη θέση του. Το πώς τοποθετούμε έναν Gaia Former θα το εξηγήσουμε στην πορεία. Στον πρώτο γύρο του παιχνιδιού δεν υπάρχει κανένας λόγος να κάνουμε το Gaia Phase, αφού δεν πρόκειται να ισχύει καμία από τις δύο συνθήκες. Τώρα προχωράμε στο Action Phase, στο οποίο κάθε παίκτης με τη σειρά κάνει ένα από 8 πιθανά actions. Το πρώτο action που μπορεί να κάνει είναι το Build a Mine, στο οποίο παίρνει το πρώτο διαθέσιμο mine από τα αριστερά στο board του και το τοποθετεί σε ένα πλανήτη. Για να το κάνει αυτό, ο πλανήτης πρέπει να πληρεί 3 προϋποθέσεις. Πρώτον, να είναι κενός, δηλαδή να μην έχει χτίσει κάποιος άλλος πάνω του. Δεύτερον, να είναι προσβάσιμος, δηλαδή να βρίσκεται σε επαρκή απόσταση από ένα ήδη υπάρχον κτίριο του παίχτη. Και τρίτον, να είναι κατοικήσιμος, δηλαδή ο παίχτης αυτός να μπορεί πρώτα να πληρώσει τα απαραίτητα resources για να κάνει αυτό που λέμε terraforming. Το αν ένας πλανήτης είναι προσβάσιμος φαίνεται από την απόσταση στην οποία μπορεί να χτίσει κάθε παίκτης. Η απόσταση αυτή φαίνεται από το navigation track που είναι το δεύτερο στη σειρά και μας δείχνει σε τι απόσταση μπορούμε να χτίσουμε. Σε αυτό το παράδειγμα, ο πορτοκαλί παίκτης που έχει τους Geodens μπορεί να χτίσει σε απόσταση 1, ενώ αν ήταν στη θέση 3 του track θα μπορούσε να χτίσει σε απόσταση 2. Για παράδειγμα, τώρα με απόσταση 2 μπορεί να χτίσει και στον κάθε πλανήτη, αφού αυτός βρίσκεται 2 εξάγωνα μακριά από ένα κτίριό του. Για να το κάνει αυτό όμως, πρέπει όπως είπαμε να τον κάνει κατοικήσιμο.
που σημαίνει ότι πρέπει να πληρώσει κάποια resources για να κάνει αυτό που λέμε terraforming. Κοιτώντας στη δεξιά πλευρά του player board, βλέπουμε, ανάλογα τον πλανήτη που θέλουμε να κατοικήσουμε, πόσα terraforming steps, όπως λέμε, θα πρέπει να πληρώσουμε. Στην περίπτωση του καφέ πλανήτη, θέλουμε 2 terraforming steps. Το κάθε terraforming step κοστίζει τόσο ore όσο μας λέει και το πρώτο research track του παιχνιδιού, που είναι το terraforming. Στην περίπτωσή μας πάλι, ο πορτοκαλί παίχτης βρίσκεται στη θέση νούμερο 2, οπότε θέλει 3 ore για το κάθε terraforming step. Αν όμως ήταν ένα βήμα παραπάνω, τότε για το κάθε terraforming step θα ήθελε 2 ore. Αφού πληρώσουμε όλα αυτά, πληρώνουμε και το κόστος του mine που είναι 1 ore και 2 gold και μετά τοποθετούμε το ορυχείο αυτό. Συνοψίζοντας, ο παίκτης για να βάλει το ορυχείο στον καφέ πλανήτη θα πρέπει να πληρώσει 2 terraforming steps επί 2 ore το καθένα 4 ore και μετά 1 ore και 2 gold για να ολοκληρώσει το action αυτό. Αν ένας παίκτης θέλει να χτίσει ένα mine σε έναν πλανήτη τον οποίο όμως δεν φτάνει λόγω απόστασης, τότε έχει τη δυνατότητα σαν free action να ξοδέψει ένα QI crystal για να αυξήσει την απόστασή του κατά 2, όπως λέει και κάτω δεξιά στο player board. Επίσης, σε περίπτωση που ένας παίκτης θέλει να χτίσει ένα mine πάνω σε έναν πράσινο πλανήτη, τότε αντί για terraforming πληρώνει ένα QIC crystal και κανονικά το κόστος του mine. Κανένας παίκτης δεν μπορεί να χτίσει πάνω σε mauve πλανήτη μέχρι αυτοί να γίνουν πράσινοι σύμφωνα με το action που θα εξηγήσουμε αμέσως τώρα. Ένα δεύτερο λοιπόν πιθανό action που μπορεί να κάνει κάποιος είναι να ξεκινήσει ένα Gaia project. Για να γίνει αυτό το action θα πρέπει ο παίκτης να βρίσκεται στη θέση 2 στο Gaia forming track. Όταν γίνει αυτό, ξεκλειδώνει ένα Gaia former. Αυτόν μπορεί πλέον σαν action να τον τοποθετήσει πάνω σε έναν mauve πλανήτη και στον επόμενο γύρο στο Gaia Phase να τοποθετήσει το Gaia Planet Token όπως εξηγήσαμε και στο Gaia Phase πριν από λίγο. Για να τοποθετήσει όμως τον Gaia Former θα πρέπει να διώξει κάποια Power Tokens από οπουδήποτε στις περιοχές 1, 2 ή 3 και να τα βάλει στην περιοχή Gaia. Το πόσα Power Tokens θα πρέπει να διώξει φαίνεται από το σε ποια θέση βρίσκεται στο Gaia Track. Στην προκειμένη περίπτωση χρειαζόμαστε 6. Αν όμως ήμασταν στη θέση 4, τότε θα έπρεπε να διώξουμε 4 Power Tokens και να τα πάμε στην Gaia περιοχή. Για να εκτελέσουμε αυτό το action, θα πρέπει ο mauve πλανήτης να υπακούει στον κανόνα της απόστασης, δηλαδή θα πρέπει να βρίσκεται σε επαρκή απόσταση από ένα ήδη υπάρχον κτίριο. Τρίτο πιθανό action είναι να κάνουμε upgrade κάποια από τα κτίρια μας. Αυτό σημαίνει είτε ότι φτιάχνουμε ένα trading station στη θέση του mine, ένα planetary institute στη θέση ενός trading station, ένα research lab στη θέση ενός trading station ή ένα academy στη θέση ενός research lab. Για να το κάνουμε αυτό, απλά πληρώνουμε το κόστος που δείχνει δίπλα από το εκάστοτε κτίριο και το τοποθετούμε στον πλανήτη στον οποίο έχουμε ήδη το κτίριο που θέλουμε να κάνουμε upgrade. Για παράδειγμα, εμείς θα μπορούσαμε να δώσουμε 6 gold και 2 ore για να κάνουμε upgrade ένα από τα mine μας σε trading station. Τα trading station αποτελούν εξαίρεση στο γεγονός ότι αν στην περιοχή μας βρίσκεται κάποιος αντίπαλος, τότε αντί για 6 gold πληρώνουμε 3. Όταν λέμε στην περιοχή μας, εννοούμε σε απόσταση 2 από το κτίριο που κάνουμε upgrade. Επίσης, κάθε φορά που κάνουμε upgrade από ένα trading station σε research lab ή από ένα research lab σε ένα academy, τότε μπορούμε να επιλέξουμε ένα από τα tech tiles που βρίσκονται στο κάτω μέρος, τα standard tech tiles, ή ένα tech tile που βρίσκεται στο πάνω μέρος που λέγονται advanced. Πάμε να δούμε πώς δουλεύει αυτό. Κάθε φορά που μας δίνεται η ευκαιρία να επιλέξουμε ένα tech tile, μπορούμε είτε να πάρουμε από τα standard είτε από τα advanced. Αν πάρουμε κάποιο από τα 6 standard tech tiles στο πάνω μέρος, τότε μετακινούμαστε και στο αντίστοιχο research track κάτω από το οποίο βρίσκεται το tile που παίρνουμε. Αν όμως επιλέξουμε κάποιο από τα 3 στην κάτω μεριά, τότε ανεβαίνουμε σε οποιοδήποτε από αυτά θέλουμε. Αν κάποιο από τα tech tile που επιλέξουμε έχει το σύμβολο του χεριού, τότε απλά έχουμε ένα extra income κάθε φορά που θα κάνουμε income phase. Αν όμως το bonus του tech tile συμβολίζεται με ένα αστεράκι, τότε αυτό είναι bonus που το παίρνουμε μόνο μία φορά τη στιγμή που παίρνουμε το tile. Π.χ. αν εγώ θέλω να επιλέξω ας πούμε το tile με τους 7 πόντους, το παίρνω δίπλα μου, ανεβαίνω σε οποιοδήποτε research track θέλω
Παίρνω το bonus του research stack που ανέβηκα και παίρνω και τους 7 πόντους που μου δίνει το tech tile. Σε περίπτωση που θέλουμε να πάρουμε κάποιο advanced tech tile, πρέπει να πληρούνται 3 προϋποθέσεις. Πρώτον, θα πρέπει να βρισκόμαστε είτε στη θέση 4 είτε στη θέση 5 του research stack του οποίου θέλουμε το advanced tech tile. Δεύτερον, θα πρέπει να έχουμε ήδη ένα standard tech tile. Και τρίτον, θα πρέπει να έχουμε ένα Federation token με την πράσινη πλευρά προς τα πάνω. Αυτό θα το εξηγήσουμε αργότερα. Όταν θέλουμε λοιπόν να πάρουμε το advanced tech tile, απλά επιλέγουμε και σκεπάζουμε με αυτό ένα standard tech tile που έχουμε, το οποίο πλέον πάβει να ισχύει. Επίσης, γυρνάμε το Federation token από την πράσινη πλευρά στην γκρίζα πλευρά. Πλέον αυτό το Federation δεν μπορεί να ξαναγυρίσει. Επίσης, όταν παίρνουμε advanced tech tile, τότε δεν ανεβαίνουμε στο research stack στο οποίο βρισκόμαστε. Τέταρτο πιθανό action είναι να φτιάξουμε ένα Federation. Για να το κάνουμε αυτό, θα πρέπει να έχουμε στο χάρτη κτίρια που να έχουν αξία 7. Η αξία του κάθε κτηρίου φαίνεται στο player board μας κάτω από το εικονίδιο του κάθε κτηρίου. Π.χ. το Trading Station έχει 2 αξία, το Planetary Institute και το Academy έχουν 3 και πάει λέγοντας. Για παράδειγμα, όπως βλέπετε στο χάρτη, αυτή τη στιγμή έχω κτίρια που έχουν σύνολο αξίας 7, 3 και 1, 4 και 2, 6 και 1, 7, οπότε μπορώ να κάνω ένα Federation. Για να κάνω ένα Federation θα πρέπει να ενώσω όλα αυτά τα κτίρια που θέλω με τα satellites. Είναι πολύ σημαντικό ότι πρέπει να χρησιμοποιήσω τον ελάχιστο αριθμό satellites που μπορώ. Στην προκειμένη περίπτωση, για να φτιάξω αυτό το Federation, θα πάρω 3 satellites και θα το τοποθετήσω έτσι ώστε να ενωθούν όλοι οι πλανήτες. Όταν 2 πλανήτες είναι δίπλα-δίπλα, όπως τα 2 κτίρια αυτά, τότε δεν χρειάζεται να χρησιμοποιήσω κάποιο satellite, αυτόματα ανοίξει το Federation. Επίσης, για κάθε satellite που τοποθετώ στο χάρτη, θα πρέπει να διώξω από το player board μου αντίστοιχα power tokens. Στην προκειμένη περίπτωση, αφαιρώ 3. Είναι πολύ σημαντικό να ξέρουμε ότι όταν έχουμε φτιάξει ήδη ένα Federation, δεν μπορούμε να βάλουμε παραπάνω satellites για να το επεκτείνουμε με κάποιο τρόπο. Επίσης, αν χρειαστεί να χτίσουμε σε ένα πλανήτη που δίπλα του έχει κάποιο κτίριο που ανήκει σε Federation, τότε και αυτό το κτίριο αυτόματα συνδέεται με το Federation αυτό και δεν μπορεί να χρησιμοποιηθεί στη δημιουργία άλλου Federation. Κάθε φορά που φτιάχνουμε ένα Federation, τότε επιλέγουμε ένα από τα Federation token του παιχνιδιού και το παίρνουμε μπροστά μας, συλλέγοντας έτσι τα bonds που μας δίνει. Μπορούμε να πάρουμε όποιο Federation token θέλουμε, ακόμα και αν έχουμε επιλέξει το ίδιο στο παρελθόν. Μία σημείωση για το Federation token που μας δίνει 12 πόντους, το οποίο δεν έχει πράσινη πλευρά, έχει 2 γκρίζες, οπότε θα πρέπει να προσέχουμε γιατί δεν μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε για να πάρουμε κάποιο advanced tech tile. Ένα πέμπτο πιθανό action που μπορούμε να κάνουμε είναι να δώσουμε 4 knowledge για να ανέβουμε σε ένα research track. Πολύ μεγάλη προσοχή όταν πρόκειται να ανέβουμε από τη θέση 3 στη θέση 4, όπου μας δίνεται η ευκαιρία να κάνουμε charge 3 power, και όταν πρόκειται να ανέβουμε από τη θέση 4 στη θέση 5, όπου για να το κάνουμε θα πρέπει να έχουμε ένα Federation token με την πράσινη πλευρά, το οποίο χρειάζεται να το γυρίσουμε προς την γκρίζα πλευρά, έτσι ώστε να ανέβουμε. Επίσης, στη θέση 5 μπορεί να πάει μόνο ένας παίκτης σε κάθε research track, που σημαίνει ότι όταν κάποιος το προλάβει, οι άλλοι πλέον δεν μπορούν να πάνε. Ένα έκτο πιθανό action που μπορούμε να κάνουμε είναι τα λεγόμενα power action ή QIC actions. Πάμε να τα δούμε ένα-ένα. Μπορούμε να δώσουμε 2 QIC crystal για να πάρουμε 3 πόντους νίκης και 1 πόντο νίκης για κάθε διαφορετικό είδος πλανήτη που έχουμε απικήσει. Μπορούμε να δώσουμε 3 QI crystal για να ξανασκοράρουμε ένα Federation token το οποίο έχουμε ήδη πάρει. Ή μπορούμε να δώσουμε 4 QI crystal για να επιλέξουμε ένα standard ή advanced tech tile. Όσον αφορά τα power actions, μπορούμε να κάνουμε spend 3 power για να κερδίσουμε 2 power tokens τα οποία μπαίνουν στην περιοχή 1. Μπορούμε να κάνουμε spend 3 power για να κάνουμε build a mine με ένα δωρεάν terraforming step. Μπορούμε να κάνουμε spend 4 power είτε για 2 knowledge, είτε για 7 gold, είτε για 2 ore. Μπορούμε να κάνουμε spend 5 power για να κάνουμε build a mine με 2 δωρεάν terraforming steps. Ή τέλος μπορούμε να κάνουμε spend 7 power για να κερδίσουμε 3 knowledge. Τα action αυτά μπορούν να γίνουν μόνο μια φορά κάθε γύρο και όταν γίνεται αυτό τα καλύπτουμε με αυτά τα action tokens για να μας το επενθυμίζουν.
Ένα έβδομο πιθανό action που μπορούμε να κάνουμε είναι αυτά που λέμε special actions, τα οποία συμβολίζονται με το πορτοκαλί background, όπως φαίνεται και σε αυτό το standard text tile. Τα special actions γίνονται μόνο μια φορά κάθε γύρο, όπως τα power ή τα QIC actions που είδαμε νωρίτερα, και αν για παράδειγμα θέλουμε να κάνουμε το συγκεκριμένο, το καλύπτουμε με ένα action token και κάνουμε charge 4 power tokens. Το τελευταίο πιθανό action που μπορεί να κάνει ένας παίκτης είναι να πάει πάσο. Όταν κάποιος παίκτης πάει πάσο, επιστρέφει το round booster και παίρνει κάποιο άλλο, και επίσης μετακινεί το marker του στο turn order card στην πρώτη διαθέσιμη θέση. Αυτό σημαίνει ότι ο πρώτος παίκτης που θα πάει πάσο στον επόμενο γύρο θα παίζει πρώτος. Κάθε παίκτης μπορεί στο γύρο του να κάνει free actions. Τα free actions που μπορεί να κάνει φαίνονται στην δεξιά πλευρά του player board και περιλαμβάνουν να δώσει ένα QI crystal για 2 απόσταση όταν κάνει build a mine ή για να πάρει ένα ore, να κάνει spend 4 power για ένα QIC crystal, 3 power για ένα ore, 4 power για ένα knowledge, ένα knowledge για ένα gold, ένα power για ένα gold, ένα ore για ένα gold ή ένα ore για να αποκτήσει ένα καινούριο power token. Δεν υπάρχει περιορισμός στον αριθμό των free actions που μπορεί να κάνει κάποιος παίκτης. Κάτι που δεν έχουμε εξηγήσει ακόμα είναι το passive charging. Όταν κάποιος αντίπαλος παίκτης χτίζει ένα mine ή κάνει upgrade κάποιο κτίριο το οποίο βρίσκεται σε απόσταση το πολύ 2 εξάγωνα από εμάς, τότε εμείς μπορούμε να κάνουμε charge power. Το πόσο charge μπορούμε να κάνουμε εξαρτάται από το κτίριο το οποίο εμείς έχουμε. Με άλλα λόγια, τα power tokens που κάνουμε charge έχουν να κάνουν με την αξία του κτηρίου μας. Δηλαδή, αν ο αντίπαλος έρθει και χτίσει εδώ, τότε εμείς έχουμε ένα mine σε απόσταση 2, το οποίο μας επιτρέπει δωρεάν να κάνουμε charge ένα power, όσο δηλαδή και η αξία του mine. Αν ήθελε να κτίσει ένα mine εδώ, δίπλα στο academy μας, τότε επειδή το academy έχει αξία 3, τότε εμείς μπορούμε να κάνουμε charge 3 power token, αρκεί όμως να δεχτούμε να χάσουμε 2 victory points, έναν λιγότερο από τα tokens που κάνουμε charge. Αντίστοιχα, αν θέλει να κτίσει σε αυτό το σημείο που βρίσκεται κοντά σε ένα research lab, τότε εμείς αν θέλουμε χάνουμε ένα πόντο νίκης για να κάνουμε charge 2. Επίσης, στην περίπτωση που προσπαθήσει να κτίσει σε ένα σημείο στο οποίο έχουμε πολλά κτίρια δίπλα, τότε πάντα επιλέγουμε το κτίριο με τη μεγαλύτερη αξία για να κάνουμε το charge. Κάτι άλλο που αξίζει να αναφέρουμε είναι ότι αν παρόλο που προσπαθεί να χτίσει δίπλα σε ένα κτίριο μεγάλης αξίας, αν δεν έχουμε αρκετά power tokens να κάνουμε charge, τότε κάνουμε αυτά που μπορούμε με το αντίστοιχο κόστος. Δηλαδή, στην προκειμένη περίπτωση, θα κάνουμε ένα charge χωρίς να χάσουμε κανέναν απολύτως πόντο νίκης. Αφού όλοι οι παίκτες πάνε πάσο, προχωράμε στην επόμενη φάση του γύρου, το οποίο είναι το clean-up phase. Σε αυτό κάνουμε δύο πράγματα. Πρώτον, αφαιρούμε όλα τα action tokens από τις θέσεις που καταλαμβάνουν. Και δεύτερον, γυρνάμε ανάποδα το round scoring για το γύρο στον οποίο βρισκόμαστε. Κάτι που δεν έχουμε αναφέρει ως τώρα είναι ότι ανάλογα το γύρο στον οποίο βρισκόμαστε θα πρέπει να παίρνουμε και τους πόντους νίκης ανάλογα με το τι μας λέει το round scoring. Για παράδειγμα, στον γύρο νούμερο 5, κάθε φορά που κάποιος παίκτης θα τοποθετεί ένα trading station θα πρέπει να παίρνει 3 πόντους νίκης. Αφού τελειώσουμε και τους 6 γύρους και αναποδογυρίσουμε το τελευταίο round scoring, προχωράμε στο τελικό σκοράρισμα. Το τελικό σκοράρισμα γίνεται σε 4 στάδια. Πρώτον, σκοράρουμε το πρώτο end score tracker, στο οποίο ανάλογα από τη θέση ο κάθε παίκτης παίρνει 18, 12 ή 6 πόντους αντίστοιχα για την πρώτη, δεύτερη και τρίτη θέση, ενώ σε περίπτωση ισοβαθμίας τότε οι παίκτες αυτοί θα μοιραστούν τους πόντους. Στο παράδειγμά μας, στο πρώτο end scoring tracker, ο μπλε παίκτης θα πάρει 18 πόντους, ο πορτοκαλί 12 και ο κόκκινος 6, ενώ στο δεύτερο end scoring, ο μπλε και ο πορτοκαλί που μοιράζονται τις πρώτες δύο θέσεις θα πάρουν 12 και 18, 30, δια 2, 15 πόντους ο καθένας, ενώ ο κόκκινος παραμένει με τους 6 πόντους. Αφού τελειώσουμε αυτά, μετράμε ό,τι resources έχουν απομείνει σε κάθε παίκτη και για κάθε 3 resources παίρνουμε έναν πόντο νίκης και επίσης μετράμε και πόσες θέσεις σε research tracks έχουν ανέβει οι παίκτες
πάνω από τη θέση νούμερο 3. Αυτό δίνει 4 πόντους νίκης για κάθε θέση. Για να δώσουμε ένα παράδειγμα, έτσι όπως έχει τελειώσει το παιχνίδι μας, ο πορτοκαλί παίκτης θα πάρει 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32 πόντους. Ο κόκκινος θα πάρει 4, 8 πόντους και ο μπλε θα πάρει επίσης 4 και 8 πόντους. Στο τέλος του παιχνιδιού, και αφού έχουμε σκοράρει τα πάντα, όποιος παίκτης έχει τους περισσότερους πόντους νίκης είναι ο νικητής. Αυτοί ήταν οι κανόνες του Gaia Project. Βέβαια, προτείνουμε ανεπιφύλακτα να πάτε να διαβάσετε και το rulebook. Ιδιαίτερα στη σελίδα 19 υπάρχουν κανόνες για πιο έμπειρους παίκτες για να κάνουν ένα πιο προηγμένο setup, ενώ στις σελίδες 20 και πέρα έχει διάφορα appendix για να μπορείτε να δείτε τις διάφορες ιδιαιτερότητες της κάθε φυλής και τα διαφορετικά εικονίδια που υπάρχουν στο παιχνίδι. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μας like και subscribe. Για οποιαδήποτε απορία μην διστάσετε να μας ρωτήσετε και εμείς τα λέμε στο επόμενο.